Έχετε δει διάφορους marketers και εταιρείες που βγαίνουν και παρουσιάζουν case studies. Πετύχαμε ROAS 5. Εμείς φέραμε ROAS 6. PDF, post, καμπάνιες. Ένα πανηγύρι με νούμερα. Το ROAS, Return on Ad Spend, είναι ένας απλός τρόπος να μετρήσεις την απόδοση μιας διαφήμισης. Αν από 1 ευρώ διαφήμιση φέρεις 3 ευρώ τζίρο, τότε το ROAS είναι 3. Τόσο απλά. Και εδώ ξεκινάει το μπέρδεμα. Γιατί εκεί έξω γίνεται ένας μίνι πόλεμος με νούμερα. Λες και υπάρχει κάποιο βραβείο και όποιος έχει το μεγαλύτερο νούμερο κερδίζει. Αυτό όμως που δεν λένε στα case studies είναι το πιο σημαντικό. Τι προϊόν είναι, ποιας αξίας, σε ποια ωριμότητα, με τι περιθώριο, με τι brand awareness. Γιατί υπάρχει μια απλή αλήθεια. Όσο πιο μεγάλο είναι το average order value, δηλαδή η αξία του προϊόντος, τόσο πιο εύκολα ανεβαίνει το ROAS. Χωρίς καμία μαγική καμπάνια, με την ίδια καμπάνια. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί το κόστος της διαφήμισης πάνω κάτω μένει σταθερό. Αν όμως πουλάς ένα προϊόν που κάνει 40 ευρώ αντί για 10 ευρώ, ο τζίρος ανεβαίνει και άρα ανεβαίνει και το ROAS. Οπότε, αν κάποιος βγαίνει και λέει έφερα ROAS 6, ωραία. Αλλά τι ακριβώς πούλησες? Είναι άλλο να πουλάς μικροπράγματα και άλλο να πουλάς έπιπλα και αυτοκίνητα. Εκεί προφανώς το ROAS θα είναι και διαφορετικό. Και υπάρχει κάτι που δεν συζητιέται. Και εγώ έχω πελάτες με ROAS 10. Αλλά μιλάμε για μια εταιρεία καλλιτικών που υπάρχει 30 χρόνια, brand awareness στο Θεό. Όταν πήγα να την τρέξω εγώ performance, το προϊόν πήγαινε σχεδόν μόνο του. Το 10 ROAS δεν είναι επειδή έκανα εγώ κάτι μαγικό, ήταν το αποτέλεσμα ενός χτισμένου brand. Και το πιο σημαντικό, μην κυνηγάτε εντυπωσιακά νούμερα, να κυνηγάτε κάτι άλλο. Συνεργάτες. Ανθρώπους που ταιριάζουν στον τρόπο που δουλεύετε, που έχουν διαφάνεια, που μιλάνε με δεδομένα και όχι με πυροτεχνήματα. Γιατί στο τέλος της ημέρας, αυτό που μετράει δεν είναι ποιος λέει ότι έφερε ROAS 8 ή 10, αλλά ποιος είναι ένας συνεργάτης που θα σε βοηθήσει να χτίζεις ένα business που μεγαλώνει σταθερά, με κέρδος και στρατηγική. Και όχι metrics που πετάμε στον αέρα. Είμαι ο Γιάννης Γιωβάνος. Αν αυτό σας βοήθησε, χαίρομαι που το είδατε μέχρι το τέλος. Ακολουθήστε μια περισσότερα βίντεο.